Γεια, καλώς ήρθες στο κανάλι του Make Your Music. Το ήξερες ότι τις συγχορδίες τις συμβολίζουμε απλά με ένα γράμμα? Ναι, μόνο με ένα γράμμα. Αν το ήξερες, πάμε να κάνεις μια επανάληψη. Αν δεν το ήξερες, πάμε να το μάθεις. Παίρνουμε το αγγλικό αλφάβητο από το γράμμα A μέχρι το γράμμα G και για κάθε γράμμα αντιστοιχεί υπάρχει και μια συγχορδία. Πάμε να δούμε. Ξεκινάμε από τη νότα λα, δηλαδή συγχορδία της λα, σι, ντο, ρε, μι, φα, σολ. Άρα έχουμε για το γράμμα A λα, B, σι, C είναι η ντο, D είναι η ρε, E είναι η μι, F είναι η φα και G είναι η σολ. Έτσι λοιπόν, πολύ γρήγορα μπορούμε να αναγνωρίσουμε ποια συγχορδία πρέπει να παίξουμε. Υπάρχουν πάρα πολλές παρτιτούρες, πάρα πολλές, σχεδόν όλες δηλαδή, παρτιτούρες που συμβολίζουν έτσι τη συγχορδία που θέλουμε να παίξουμε, που θέλουν να παίξουμε το τραγούδι. Βέβαια, αυτά είναι μόνο τα γράμματα. Συνεχίζει, υπάρχει και κάποια άλλα σύμβολα που μας δείχνουν αν πρέπει να παίξουμε ματζόρε, μινόρε, αυξημένη ή ελαττωμένη συγχορδία. Αυτό θα το δούμε σε άλλο βίντεο. Μάθε πρώτα αυτά και σε άλλο βίντεο θα μάθουμε και τη συνέχεια τους. Ό,τι απορία έχεις μου στέλνεις. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο κάνεις ένα like, μια εγγραφή εδώ κάτω, γιατί έρχονται πολλά βίντεο ακόμα, μην τα χάσεις. Από μένα φιλιά πολλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!